Γεια σας κύριε Μουσούτα μου, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Λοιπόν, Σας άκουσα προηγουμένως που μιλούσατε με τον Κώστα και ακριβώς και κίνητρα πρέπει να δοθούν, ναι, και χορηγίες πρέπει να δοθούν, έτσι ώστε τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα που προς εκεί κατευθυνόμαστε, όχι μόνο εμείς αλλά και η Ευρώπη, να γίνουν πιο προσιτά στον κόσμο, οι τιμές εννοώ να γίνουν πιο προσιτές. Αλλά έχει δίκιο ο Κώστας, κάτι πανέφερε. Με την πάροδο του χρόνου, όταν αυτή η νέα τεχνολογία θα αρχίσει να γίνεται κάτι το σύνηθες. Το σύνηθες, ναι. Και οι τιμές σιγά σιγά θα λιωθούν προς τα κάτω. Να θυμίσω ότι όταν πρώτο εφευρέθησαν τα κομπιούτερ, ήταν κάτι το πανάκριβο. Ήταν τα τηλέφωνα, τα κινητά. Ήταν πανάκριβα. Σιγά τώρα σιγά πανάκριβα και τελειοποιήθηκε. Ναι, αλλά εκτός αν πιάσεις που είναι το τηλέφωνο που ακομάζει το φιδάκι, είναι το παραδοσιακό. Ναι, να θυμίσω όμως ότι τι έπαιρνες και τι παίρνεις τώρα. Άρα διαχρονικά αυτό θα πέσει. Το μεσοδιάστημα είναι το πρόβλημα και ακριβώς αυτή η νομοθεσία για την οποία μιλούμε αναφέρεται ότι μέχρι το 2020, το τέλος του 2023 θα πρέπει να ψηφιστεί η νομοθεσία, mm-hmm, και προχωρούμε τον Ιούνιο για ψήφιση της νομοθεσίας. Ναι. Οι κανονισμοί θα ψηφιστούν μεταξύ Σεπτεμβρίου-Νοεμβρίου του 2023. Οπότε θα έχουμε κλείσει με την νομοθεσία μέχρι το τέλος του 2023. Η εφαρμογή της νομοθεσίας, δύο από τα κριτήρια που υπάρχουν, θα πρέπει να μπουν σε εφαρμογή μέχρι το τέλος του 25. Δηλαδή έχουμε 2-2,5 χρόνια για να ξεκινήσει η εφαρμογή της νομοθεσίας. Η οποία τι λέει η νομοθεσία? Ναι. Η νομοθεσία με δύο λόγια λέει ότι επειδή η ρήπη από τα αυτοκίνητα είναι το 50% περίπου που έχουμε σαν Κύπρος, και επειδή αυτό οφείλουμε να το μειώσουμε, διαφορετικά γνωρίζετε τι θα γίνει. Βεβαίως, βεβαίως. Ένα αρτί για να πληρώνετε κι εσείς και εγώ και όλοι μας. Όλοι μας, ναι. Άρα θα πρέπει να προβούμε σε αυτές τις ενέργειες. Μια από τις ενέργειες είναι ότι κάποιες περιοχές ή και δρόμοι θα απαγορεύεται η χρήση τρυπογόνων οχημάτων. Ή ώρες θα είναι αυτές, ή μέρες, ή όλος διόλου η απαγόρευση. Παράδειγμα, και το τονίζω το παράδειγμα, ναι, μπορεί η Φερρυπίν να αποφασιστεί από τον Υπουργό, διότι θα είναι με διάταγμα Υπουργού που θα γίνεται αυτό, ότι τα Σαββατοκυρίακα Φερρυπίν από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ της Κυριακής, ναι, ή εντός των τυχών πόλης Λευκωσίας ή ο πυρήνας του Στροβόλου ή της Έγκομης ή της Λεμεσού ή οποιασδήποτε άλλης πόλης, θα είναι κλειστός για αυτού του είδους τα οχήματα. Αυτού του είδους τα οχήματα εννοείται όλα που είναι με βενζινοκίνητα ή πετρελαιοκίνητα, όχι, ή συμβατικά, όχι, καύσιμα, ή για παράδειγμα αυτά που είναι πάνω από 25 χρονών, 10 χρονών, 15 χρονών, όχι, αυτοκίνητα. Είναι ένα συνδυασμό, δεν είναι θέμα χρόνων. Είναι ρυπογόνα οχήματα. Φερρυπίν, ναι, ηλεκτρικά δεν είναι ρυπογόνα. Πολλά, ναι, των υβριδικών δεν είναι ρυπογόνα. Οπότε αυτά θα επιτρέπονται, ενώ ένα παλιό αυτοκίνητο που σίγουρα είναι ρυπογόνο, 20 χρονών, δεν θα μπορεί να μπαίνει σε αυτή την περιοχή. Θα μου πείτε, καλά, πώς θα πηγαίνει ο άλλος στη δουλειά του, στον περίπατο του, αν θα πάει με το αυτοκίνητο? Ακριβώς μέσα σε αυτά τα δύο χρόνια, όλα αυτά που αναφέραμε σε άλλη εκπομπή, ναι, ναι, τα μικρά-μικρά κομματάκια που ξεκίνησαν να γίνονται με βραδείς ρυθμούς και πρέπει να τους εντείνουμε, όπως οι λεωφορείες, για να έχουμε λεωφορεία στην ώρα τους, με τακτικές διαδρομές, σύγχρονα λεωφορεία, κίνητρα στον κόσμο για να μπει μέσα στα λεωφορεία, θα μπορούν να κυκλοφορούν, αλλά θα μπορούν να πάρουν τον άλλο στον προορισμό του. Ξεκίνησαν όλα αυτά να γίνονται. Δεν έχουν τελειώσει. Δεν είναι κάτι που θα τελειώσει από τη μια μέρα στην άλλη. Όμως, mm-hmm, όλα αυτά σιγά σιγά θα πρέπει να το puzzle να ενωθεί, ναι, ούτως ώστε να υπάρχει η εναλλακτική λύση. Και για την Κύπρο η πιο πρόσφερη εναλλακτική λύση είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς, λεωφορεία. Υπάρχει ετοιμάζεται το park and ride από το Υπουργείο, δηλαδή, ναι, να παρκάρεις σε συγκεκριμένο χώρο με ασφάλεια, να είναι ασφαλής ο χώρος και να σε, ναι, παίρνουν. Όχι να σε πάρει και να σε αφήσει σε μια στάση. Να σε πάρει Φερρυπίν, λέω, από το ΓΑΣΥΠΗ στη Λευκωσία, να μπεις μέσα, ειδικά οι εργαζόμενοι, και να σε αφήσει τον πρώτο σταθμό εκεί, Φερρυπίν, που είναι είσοδος στη Λευκωσία. Ο επόμενος σταθμός του Υπουργείου Οικονομικών. Ο τρίτος σταθμός η παλιά πόλη. Ο τέταρτος σταθμός Φερρυπίν, η Παλουριώτισσα. Άρα με αυτόν τον τρόπο
θα δώσεις ένα εναλλακτική λύση στον κόσμο. Ναι, εάν κύριε Μουσουτά, να σας πω γιατί. Μέσα... Γιατί αυτό που λέτε έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Η περισσότερη κίνηση, παρόλο που θα μου πείτε ότι πλέον δεν υπάρχουν ώρες αιχμής, είναι την ώρα που ο κόσμος, αλλά υπάρχουν οι πιο δύσκολες ώρες. Είναι το πρωί που πάνε τα παιδιά στο σχολείο και μετά ο καθένας πρέπει να πάει στη δουλειά του. Και μετά όταν σχολάνεις. Εκείνες οι ώρες που σχολάνουν, είτε κυβερνητικοί, είτε τα γραφεία κτλ. Και αυτό μπορεί κάποιος να το δει ακόμα και από τους σταθμούς που υπάρχουν στο Air Quality, εκεί που μας γράφουν την ποιότητα του αέρα. Είναι όταν σωστό. Υπάρχει κίνηση, αυτά μπαίνουν στο κίτρινο και μας έχουν πει πάρα πολλές φορές από την υπηρεσία της ποιότητας του αέρα ότι είναι λόγω κίνησης και λόγω καυσαερίων που αυτό πάει στο κίτρινο. Δεν είναι απαραίτητα πάντα σκόνη, ειδικότερα αυτές τις πρωινές ώρες. Άρα δεν ξέρω πότε θα πρέπει να κόψεις την κυκλοφορία των υπογόνων αυτοκινήτων και αν θα σου κάνει πολύ καλό μια Κυριακή που είναι σκόπιος ο κόσμος και δεν είναι στοχευμένα όλοι στο κέντρο που πάνε τις Κυριακές. Δεν είναι ότι πριν από 40 χρόνια, για παράδειγμα, ότι όλοι πιέναμε κάτω στην Μακαρίου, για παράδειγμα, το Σάββατο και ήταν το αδιαχώρητο. Δεν είναι πλέον έτσι. Κατερίνα μου, να θυμίσω ότι ήδη πρόσφατα η Βουλή έχει ψηφίσει την επέκταση του ελαστικού ωραρίου στη δημόσια υπηρεσία, ακριβώς οι ώρες αιχμής που ανέφερες, ναι. Από το 7.30-8.30 από το 7.00 στο 7.30-8.30, ούτως ώστε να επιμηκυνθεί ο χρόνος διέλευσης μαζικού αριθμού ατόμων στις δουλειές τους. Υπάρχει πρόνοια για επέκταση ακόμα μισής ώρας. Mm-hmm. Αυτό έχει, οι μελέτες δείχνουν ότι θα επιφέρει μια μείωση της τάξης του 5-6% και αν επεκταθεί ακόμα μισή ώρα, της τάξης του 12-13%. Άρα ένα το κρατούμενο, ένα μέτρο. Mm-hmm. Δεν θα το λύσει αυτό. Η χρήση λεωφορείων, όπως είπαμε, park and ride, θα μειώσει την εισρωή αυτοκινήτων σε συγκεκριμένους χώρους, mm-hmm. όπως είναι η είσοδος της Λευκοσίας, η είσοδο στη Λεμεσού ή κάποιον άλλο. Το τονίζω εδώ των σημείων. Πόλεων γενικότερα. Ναι, ναι, ναι. Άρα δεν είναι, είναι ένα δεύτερο στοιχείο το οποίο όταν τα προσθέσεις όλα μαζί θα μειώσουν αυτό που αναφέρεται προβλέπει την ατμοσφαιρική ρήμανση. Αν προσθέσεις σε αυτό και τη χρήση μη ρηπογόνων οχημάτων σιγά σιγά που ναι πρέπει να δοθούν περισσότερα κίνητρα, ήδη υπάρχουν κάποια κίνητρα, ήδη είναι ακριβά αυτά τα αυτοκίνητα. Όμως με περισσότερα κίνητρα. Άρα να αυξηθούν οι χορηγίες, κύριε Μουσουτά, είναι χαμηλές οι χορηγίες. Δεν είναι θέμα χαμηλού. Ενώ σε σύγκριση με την τιμή που πουλούνται τώρα τα υβριδικά ή τα ηλεκτρικά. Τα ηλεκτρικά. Κοιτάξτε, περίπου ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο σήμερα είναι γύρω στις 10 με 15.000 πιο ακριβό από το ίδιο αυτοκίνητο, αν είναι συμβατικό. Οπότε η επιχορήγηση. Συγγνώμη. Έντζιν τζελία 15.000. Όχι, λέω. Ναι. Οπότε με την επιχορήγηση που υπάρχει σήμερα 7.500 έως 10.000, αντιλαμβάνεστε ότι είναι πάρα ακριβό. Ναι, απλώς δεν ακριβό. Είναι ότι όλοι θέλουν να αλλάξουν το αυτοκίνητό τους ξαφνικά. Ενώ, καταλάβατε, ενώ δεν είναι μόνο οι 15.000 plus, είναι απορίζαν κάποιος. Εγώ, για παράδειγμα, θέλω να αλλάξω το αυτοκίνητό μου, κύριε Μουσουτά, αλλά θα αναγκαστώ να το αλλάξω. Άρα, τσάμε που δεν θέλω να αλλάξω το αυτοκίνητό μου, είναι αναγκαστώ να πληρώσω 35 πλην 7. Όχι. Ένα είναι αυτό που είπα. Δεύτερο, ναι, επεξεργάζονται ειδικοί, ναι. Τεχνολογία, η οποία λέει ότι μπορεί, ναι, το συμβατικό αυτοκίνητο να το μετατρέψεις σε ηλεκτρικό, με κάποιο κόστος. Άρα, είναι και ένας δεύτερος τρόπος Πόσο? Που μπορεί να γίνει. Ξέρουμε. Δεν ξέρω το κόστος. Ήδη ήρθε στην αντίληψη μου κάτι τέτοιο ότι είναι αυτό που θα έχουμε να δούμε τα επόμενα χρόνια. Είναι πολύ φυσιολογικό. Δεν θα καταστρέψεις αυτοκίνητα που μπορεί να είναι και καινούργια σχετικά. 5, 6, 7 χρονών. Ναι. Δεν χρειάζεται να τα πετάξουμε. Θα μπορεί. Υπάρχει ο τρόπος να γίνει και αυτό. Όμως, ναι. Επαναλαμβάνω, η χρήση των μέσων μαζικής μεταφοράς είναι η λύση και οφείλαμε ναι. Να τρέξουμε, όχι να βαδίσουμε. Σωστό. Πλέον, να τρέξουμε έτσι ώστε να κάνουμε τον κόσμο και ναι, με επιχορήγηση αν χρειάζεται να μπει στα λεωφορεία. Προηγουμένως αναφερθήκατε για τις ώρες στο σχολείο, μισό λεπτό. Ξεκινά το Σεπτέμβριο πιλωτικό σχέδιο στον Στρόβολο, Δήμο Στροβόλου, 13 δημοτικά σχολεία. Door to door.
door to door για τους μαθητές. Ναι, ναι. Άρα αντιλαμβάνεσαι, αν 500 μαθητές θα πήγαιναν η ώρα 7.30 και τους έπαιρναν οι γονείς τους στο σχολείο, αντί 500 αυτοκίνητα να ξεκινήσουν από απόσταση 500 μέτρων ή 2 χιλιόμετρων να πάνε στο σχολείο, αντί να έχουμε 500 αυτοκίνητα, να έχεις 2, 3, ανελόγως 4, δεν ξέρω πόσα λεωφορεία χρειάζονται, να τα πάρουν το πρωί στο σχολείο και το μεσημέρι να τα σχολάσουν, να τα πάνε στο σπίτι τους, γλιτώνεις 500 αυτοκίνητα στο δρόμο την ίδια ώρα στο με έναν αστερίσκο βέβαια, γιατί ο Υπουργός ακόμα ψάχνει οδηγούς λεωφορείων. Ακριβώς, αυτό θα έλεγα. Ναι, ναι, ναι. Και αυτό, ψάχνουμε οδηγούς λεωφορεία, έχουμε να τα φτιάξουμε. Είσαι πολύ πληροφορημένη, παραπεριστότερο από εμάς. Όχι καλέ, μια χαρά. Έχω και άλλες πληροφορίες να σας δώσω. Αλλά πρέπει να βρούμε τους οδηγούς πρώτα και μετά το να τα βάλουμε. Ναι, ναι, το ψάχνουμε, προσπαθούμε ναι. να βοηθήσουμε και εμείς σαν Βουλή με κάποια νομοθετικά μέτρα, ναι. έτσι ώστε ναι, υπάρχει έλλειψη, είναι ξεκάθαρο. Γίνεται έκκληση, θα γίνει μια εκστρατεία αυτόν τον μήνα για να δούμε πώς μπορούμε να βρούμε οδηγούς. Αν δεν βρούμε, και σίγουρα δεν μπορούμε να γεννήσουμε αύριο το πρωί οδηγούς, πρέπει να ξέρουμε άλλους τρόπους. Κάτι έχουμε υπόψη μας, όμως προσπαθούμε πρώτα να δούμε σε όλο το υπάρχον κυπριακό κοινό εάν υπάρχουν επαγγελματίες, προσέξτε, επαγγελματίες οδηγοί για να οδηγούν αυτά τα μικρά ή μεγάλα λεωφορεία. Θα σας διαβάσω δύο μηνύματα, να τα έχετε και εσείς στο πίσω μέρος στο κεφάλι σας, να στο νου σας, να τα ψάξετε, να τα ερευνήσετε, γιατί είναι καλά. Όταν έρχονται τέτοια μηνύματα, να ξέρουμε να απαντούμε και στον κόσμο. Εγώ δεν είμαι ειδικός, δεν γνωρίζω, αλλά επειδή δεν είναι ένα και δύο που μου έστειλαν τώρα τηλεθεατές, σημαίνει ότι αυτό υπάρχει, υποβόσκει κτλ. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να κάνεις ανακύκλωση στην μπαταρία ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου? Από χρήμα και χρόνο, ήδη τα εργοστάσια που το κάνουν είναι γεμάτα. Όσο αφορά τους ρήπους, για να κατασκευαστεί ένα αμάξι ηλεκτρικό, χρειάζεται τόσους ρήπους όσο χρειάζεται ένα αμάξι για 40 χρόνια με βενζίνη. Κάντε κι εσείς την έρευνά σας για να δείτε. Το πιο φθηνό, λέει, είναι, εντάξει, αυτό είναι πάει για τα αυτοκίνητα τα άλλα. Και ένα επίσης άλλο μήνυμα που μου ήρθε. Λοιπόν, μια απλή ερώτηση. Εσείς έχετε την παραμικρή ιδέα πόσο πετρέλαιο μαζούτ πρέπει να κάψει ηλεκτρική για να παράξει αρκετό ρεύμα για μια πλήρη φόρτιση ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου? Είναι ερωτήματα και ερωτηματικά μεγάλα που μπαίνουν από τον κόσμο. Είναι καλό κάποιος ειδικός, εγώ δεν γνωρίζω, να μας τα εξηγήσει και αυτά. Ακριβώς, τα έχω ακούσει και εγώ ακριβώς πανομοιότυπα όπως τα έχετε πει. Καλά, λέμε για ηλεκτρισμό. Για να γίνει ο ηλεκτρισμός δεν καίγεται μαζούτ κλπ. Έχει απόλυτο δίκιο ο Κροατής. Δεν γνωρίζω, θα το ψάξω και θα επανέλθουμε. Ναι, σας τι παρακαλώ. Είναι σε αντιστοιχεία, όμως να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ψήφισε ότι μέχρι το 2035 θα σταματήσει η παραγωγή συμβατικών αυτοκινήτων. Συμβατικά αυτοκίνητα είναι τα αυτοκίνητα τα οποία καίγουν πετρέλαιο ή βενζίνη. Ήδη οι μεγάλες αυτοκινητοβιομηχανίες, και το έχουμε δει και στις εφημερίδες, ξεκίνησαν γραμμές παραγωγής τα παράλληλα ηλεκτρικών αυτοκινήτων. Έτσι σιγά σιγά βέβαια, να σταματήσει η παραγωγή των. Άρα ναι. Είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε, η τάση είναι προς εκεί. Τώρα, αν στο μεταξύ. Και ποιες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν βιομηχανίες αυτοκινήτων? Η Γερμανία. Σίγουρα όχι η Κύπρος. Η Γαλλία. Ναι, εντάξει. Άρα εμείς θα παίρνουμε. Αυτοί θα παράγουν, εμείς θα παίρνουμε. Άρα δεν είναι κάτι, είναι κάτι που είναι πανευρωπαϊκή τάση και είναι νομοθεσία πλέον. Άρα είτε μας αρέσει είτε όχι. Να το πάρω στα άκρα. Δεν κάνουμε τίποτα. Μένουμε με τα αυτοκίνητα όσο έχουμε, δεν μας ενδιαφέρει η ρήπανση της ατμόσφαιρας. Όχι, τι θα γίνει, δεν θα έχεις ανταλλακτικά οι αυτοκίνητα, δεν θα υπάρχουν αυτοκίνητα συμβατικά να αγοράσεις, είτε καινούρια. Και το κυριότερο, θα αναγκάζεσαι σαν κράτος να πληρώνεις πέναρτη και μάλιστα βαρβάτο πέναρτη. Διότι σαν κράτος δεν συμμορφώθηκες και μολύνεις την ατμόσφαιρα. Και τρίτον, θα χαλάς την υγεία σου, ενώ ναι. την υγεία μας. Άρα, έχοντας αυτά υπόψη, θα πρέπει εδώ και τώρα, χθες όπως έλεγε κάποιος στο παρελθόν,
να επιταχύνουμε τους ρυθμούς έτσι ώστε να ακολουθήσουμε αυτό που είναι πλέον γεγονός. Να μην μείνουμε την τελευταία στιγμή. Μάλιστα. Αυτή τη φορά, για αυτό το θέμα, φαίνεται ότι ξεκινήσαμε σχετικά έγκαιρα. Χρειάζεται όμως οι ρυθμοί μας να ενταθούν για να μπορέσουμε να φτάσουμε τα δοσμένα. Ναι, από γιατί ξεκινήσαμε τη συζήτηση. Τώρα είπατε και εσείς ψηφίζετε. Το θέμα είναι να λειτουργήσει σωστά η εφαρμογή, να αυξηθούν τα κίνητρα όπως είπατε, επιτέλους να έχουμε αυτά που λέμε ότι θα κάνουμε με τις λεωφορολωρίδες, τις καινούργιες, να δώσουμε στον κόσμο τις εναλλακτικές για να μην αλλάξει ή να μην το βάζουμε στη διαδικασία να αλλάξει την καθημερινότητα του. Πάντως έχει πάρα πολύ, έχω να σας πω, ζουμί αυτή η συζήτηση που κάνουμε. Είναι πολλά τα μηνύματα. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα. Αυτά τα δύο τα ερωτήματα που σίγουρα θα προκύψουν άλλα 202. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε Μουσούτα, να ρωτήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν, έχουν είναι γνώσεις. Ειδική, βεβαίως. Οπότε, πριν κλείσουμε, Κατερίνα, αν επιτρέπετε. Ό,τι θέλετε. Κάτι άλλο που χρειάζεται είναι και η εκπαίδευση. Έχουμε μια κουλτούρα, μια νοοτροπία. Εάν από μικρά τα παιδιά δεν τα μάθουμε με την εκπαίδευση, όπως έγινε με την οδική ασφάλεια, με την υπάρχει εκπαίδευση ότι ποιο είναι το θετικό της χρήσης μύρη υπογόνων, οχημάτων, τι ωφελεί και τι δεν ωφελεί, σιγά σιγά στη νέα γενιά θα καλλιεργηθεί αυτή η κουλτούρα. Και δεν θα είναι τόσο αρνητική, να το πω, στην αλλαγή, όπως μπορεί να είναι οι πιο μεγάλες γενιές ή που να βρίσκουμε τα προσκόμματα, τα προβλήματα, αντί να λέμε είναι καλύτερο για μένα, για το περιβάλλον, για τον κόσμο, άρα ακολουθώ έστω αυτή την πορεία που είναι πιο δύσκολη. Να. Αυτό καλλιεργείται. Ναι, όντως, έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό που λέτε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα διαβάσω κάποια μηνύματα από εσάς. Ναι, βέβαια. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μουσούτσα. Να είστε καλά. Καλή είστε συνέχεια. Καλά. Καλή σας καλημέρα. Πω, παιδιά, το πιο φθηνό λέει είναι 24.000 με αυτονομία 210 χιλιόμετρα. Άρα, αν θέλω να πάω Λευκοσία και πίσω Λεμεσό, θα θέλω φόρτιση και το λογαριασμό του ρεύματος, ποιος θα τον πληρώσει. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματά σας. Έχει πολλούς επαγγελματίες οδηγούς λεωφορείων. Για οδηγούς μπορούν να χρησιμοποιήσουν τους οδηγούς